Γεια σας παιδιά, σήμερα θα μιλήσουμε για κάτι πολύ σημαντικό, το κρυφό κόστος της ψηφιακής μας ζωής. Η τεχνολογία είναι παντού, αλλά ποιο είναι το περιβαλλοντικό τίμημα? Καθημερινά χρησιμοποιούμε κινητά, υπολογιστές, τάμπλετ και άλλες ψηφιακές συσκευές. Ξέρετε όμως ότι όλες αυτές οι συσκευές καταναλώνουν πολύ ρεύμα και η ενέργεια που τροφοδοτεί την τεχνολογία μας δεν προέρχεται πάντα από καθαρές πηγές. Αν τα κέντρα δεδομένων λειτουργούν με ορυκτά καύσιμα όπως ο άνθρακας ή το πετρέλαιο, παράγουν τεράστιες ποσότητες διοξιδίου του άνθρακα. Αυτό επιδεινώνει την κλιματική αλλαγή και βλάπτει το περιβάλλον μας. Τι μπορούμε να κάνουμε λοιπόν? Πρώτον, να επιλέγουμε συσκευές που καταναλώνουν λιγότερη ενέργεια. Να στηρίζουμε την ηλιακή και αιωλική ενέργεια για την τροφοδοσία του ψηφιακού μας κόσμου. Να ανακυκλώνουμε τις παλιές μας συσκευές σε ειδικά σημεία συλλογής, όχι στους κανονικούς κάδους απορριμμάτων. Και να ενημερώνουμε τους γύρω μας. Να βοηθάμε τους άλλους να καταλάβουν πόσο σημαντικό είναι να διαχειριζόμαστε σωστά τα ψηφιακά μας απόβλητα. Εσείς τι γνώμη έχετε για αυτό το θέμα? Γράψτε τις σκέψεις σας στα σχόλια από κάτω. Μαζί μπορούμε να κάνουμε την τεχνολογία πιο πράσινη.